και επιστοματουργικά κτλ. Φτάνει δε, αλλά εγώ θέλω να κάνω διαφήμιση. Αυτό το κάνουμε. Είμαστε trendy περίπτωρο, το ξαναλέω. Τώρα, και πέρα, να έχουμε και έναν Αλβανό. Να ορίστε. Πού είναι, έφυγε. Θανάση! Όχι, είναι ο Θανασάκης μας. Τώρα θα έρθει εδώ, να τον εξηγήσω τι σημαίνει trendy περίπτωρο. Κοιτάξτε. Λέγε ρε Θανό, ξέρεις τι σημαίνει trendy περίπτερο? Ξέρεις τι σημαίνει trendy περίπτερο? Τι σημαίνει? Πού πας? Άντε έλα. Έλα μας κάνεις λίγο παρέα ρε Θανό. Μήπως είσαι και εύκαιρος? Είσαι trendy ρε πούς? Τι έγινε ρε Θανάση της Σούντους? Ο Θανάσης της Φουντούς. Κομμάτια σε ρε πούς, την φτάσεις. Όλη μέρα κοιμάσαι. Και μετά μου λες υπάρχει οικονομική κρίση. Πού να υπάρχει οικονομική κρίση όταν εσύ κάθεσαι εκεί σε κομμάτια? Έτσι είναι. Έτσι πρέπει. Τον Καραμαλή, τι λες για τον Καραμαλή? Τι θα μας κάνει καλά? Το Πασόκ δηλαδή δεν το ψηφίζουμε να είναι πιο καλά? Εσύ το ψήφισες τον Καραμαλή? Κουκουέ, έχεις ψηφίσει ποτέ ρε μαλάκα? Το ψήφισες τον Καραμαλή? Αφού δεν το ψήφισες. Και θες μετά να έχεις και δουλειά τώρα. Πώς θα έχεις και δουλειά? Πώς θα έχεις δουλειά από τη στιγμή που δεν έχεις ψηφίσει Καραμαλή? Τώρα υπάρχει ο Καραμαλή. Τώρα περνάτε μια κρίση. Κυρίες και κύριοι, το μόνο που υπάρχει, μόνο ο Κουκουέ θα μας σώσει. Τίποτα άλλο.